Επιστρέψαμε. Ευχαριστώ πολύ για την υπομονή σας. Έχουμε στην τηλεφωνική γραμμή τον κύριο Γιώργο Αχλαδιώτη και τον κύριο Νίκο Καρακοσταντίνο και μιλάμε για τις πολλές ελλείψεις στα ελληνικά νησιά και τώρα εν ώψη καλοκαιριού και τουρισμού σίγουρα το πρόβλημα αυξάνεται. Λοιπόν, έχουμε και τους δύο στην τηλεφωνική γραμμή. Κύριε Αχλαδιώτη, σας διέκοψα προηγουμένως. Αυτό που έλεγα προηγουμένως, ότι πρέπει και το κράτος επιτέλους, γιατί δεν πιστεύω να είναι όρια αυτά της Τρόικας, δηλαδή δεν μπορεί να τους απαγορεύει η Τρόικα στα μικρά νησιά όπως το Καστελόρισο και τα διάφορα άλλα στα Δωδεκάνησα. Κύριε Αχλαδιώτη, έχω μια πορεία. Η αεροκομιδή από το Καστελόριζο στο Ελευθέριος Βενιζέλος πόσο κοστίζει, το ξέρετε αυτό? Κυρία, εκεί ήθελα να καταλήξω, μην έχοντας εδώ πέρα έναν ειδικευμένο γιατρό, ένα γιατρό που να μου πει εμένα σαν δήμαρχο όταν εγώ αγωνιώ για την υγεία του κάθε συμπατριώτη μου εδώ πέρα, να μου πει άκου να δεις δήμαρχε, εσύ στο σπίτι σου και εγώ τα του οίκου μου. Δηλαδή όταν πάω εγώ εκεί πέρα και μου πει ότι εγώ είμαι υπεύθυνος για την υγεία αυτού του ασθενή, εγώ βέβαια θα πάω σπίτι μου να πάω κοιμηθώ. Αλλά όταν ένας γιατρός ο οποίος πάει μετά από το πανεπιστήμιο και δεν αφιβάλλω ότι έκανε τις σπουδές του για ένα μήνα στο νοσοκομείο χωρίς καμιά ειδικότητα, μόνο με μια πρακτική ενός μηνός και το στέλνουν στο Καστελόριζο σε άλλο ένα μικρό νησί, σε ένα βορεινό χωριό να πάει να προσέχει την υγεία των κατοίκων, γίνονται και αεροδιακομιδές που στοιχίζουν τόσο που θα μπορούσαμε εμείς να έχουμε εδώ στα μικρά νησιά 2 κεντρούς γιατρούς γενικής ιατρικής. Ναι, είναι τα κίνητρα που λέγατε προηγουμένως. Σε αυτό δεν φταίνουν οι γιατροί όμως. Ακριβώς. Σε αυτό δεν φταίνουν οι γιατροί, γιατί επιλέγονται να πάνε εκεί, τελειώνουν τις σπουδές τους και Παρακαλώ, δεν είπαμε τους γιατρούς. Η πολιτεία λέω πρέπει να μεριμνήσει και να κοιτάξει, διότι στέλνοντας έναν αγροτικό γιατρό ανειδίκευτο, τη στοιχίζει πιο ακριβά από το να είχε ένα γιατρό εδώ πέρα γενικής ιατρικής. Μας έχει δύο γιατρούς, έναν πιο παλιό. Κύριε Αχλαδιώτη, με επιτρέψει, έτσι απλώς για να γίνει λίγο κατανοητό και σε εμάς που ζούμε εδώ στην πρωτεύουσα. Εάν κάποιος δεν τραυματιστεί, να μην πάρουμε το ακραίο, το να είναι ένα τροχαίο τέλος πάντων, ότι έχει ένα ατύχημα στο νησί σας, και είναι μια απλή ασθένεια, ποια είναι η διαδικασία που ακολουθείτε εκεί στο νησί? Αρρωσταίνει μια γυναίκα, ένας κάτοικος του νησιού, ένας άντρας. Καταρχήν τους θερινούς μήνες τώρα δεν είναι και τόσο τρομερό, γιατί έχουμε το αεροπλάνα κάθε μέρα εκτός Σαββάτου, έχουμε και την συγκοινωνία με τα καράβι. Θα πάρει το καράβι να πάει. Το θέμα μας, εμάς κυρία, με συγχωρείς που σας λέω και με το μικρό, είναι το εξής. Είναι η κυρία Κουσκουρή που σας μιλάει τώρα. Η κυρία Κουσκουρή, κυρία Κουσκουρή μου, συγγνώμη. Δεν πειράζει. Κυρία Κουσκουρή, το θέμα είναι το εξής. Το χειμώνα είναι το μεγάλο πρόβλημα. Τι θα γίνει λοιπόν, πείτε ότι αρρωστήσει μια γυναίκα ή ένας κάτοικος του νησιού με 40 πυρετό. Ή ένα παιδάκι θέλει ράματα. Το χειμώνα καλοκαίρι τι θα γίνει? Δεν μπορεί να πάρει το ράμμα. Φανταστείτε καταρχήν. Το πιο απλό, κύριε Αχλαδιώτη. Εγώ θα σας πω, θα φύγω και από την ιατρική, θα σας πω το πιο απλό. Προχθές εγώ προσωπικά έψαχνα ένα έμπλαστρο και χτυπούσα πόρτα για να δω ποιος κάτοικος έχει ένα έμπλαστρο να βάλω στη μέση μου. Μάλιστα. Από τη στιγμή που δεν υπάρχει φαρμακείο, Αυτά είναι τα προβλήματα δυστυχώς της καθημερινότητας. Και τώρα θέλω να πάω και στον κύριο Καρακοσταντίνο, διότι ακούστηκαν ότι υπάρχουν παρατημένα, αν θέλετε, στο νησί και διάφορα μηχανήματα, τα οποία όλοι γνωρίζουμε ότι δεν είναι και φτηνά να αγοραστούν. Και αυτό θέλω να πω ότι τα έχει πιάσει η σκόνη αυτή τη στιγμή. Δεν υπάρχει και κανένας ούτε να τα λειτουργήσει, να τα χειριστεί. Δεν υπάρχει άνθρωπος. Ακτινολογικό στο πολυδύναμο ιατρείο. Ο κύριος Καρακοσταντίνος ξέρει πολύ καλά, γιατί το επισκεφθήκαμε μαζί το ιατρείο. Είδε μηχανήματα που είναι μέσα στα δωμάτια, σκονισμένα, ακτινολογικό, μικροβιολογικά και είναι άχρηστα. Μάλιστα. Για να τον ρωτήσουμε τον ίδιο τι μηχανήματα είδε ακριβώς. Να σας πω κάτι. Αυτό είναι πασίγνωστο σε όλη την Ελλάδα. Το πολυδύναμο ιατρείο στην Αντιμάχια, μάλλον πολυιατρείο στην Αντιμάχια, το εγκαινιάσαμε πριν 3 χρόνια, στην ΚΟΕΝΟ, και δεν λειτουργήσε ποτέ, είναι κλειστό. Ναι, έχουμε μιλήσει και μετά. Τώρα να πούμε για ένα μηχάνημα. Κοιτάξτε να σας πω κάτι. Εδώ, επειδή το βλέπω το θέμα της υγείας, το παίρνουμε όλοι λογιστικά. Δηλαδή να δώσει οικονομικά κίνητρα, να δώσει στέγη, να δώσει τέλεια. Κάνω και εγώ βέβαια. Άσχετα από αυτό όμως, ακούστε να σας πω κάτι. Εγώ θα σας πω 3 φράσεις. Εθνική παιδεία, εθνική υγεία, εθνική ασφάλεια. Το είπα στο Καστελόριζο.
Δηλαδή ο αντισυνταγματάρχης που αυτή τη στιγμή υπηρετεί στο Καστελόριζο έχει ειδικά προνόμια για να πάει στο Καστελόριζο. Η εκπαιδευτική που αυτή τη στιγμή είναι από όλα τα μέρη της Ελλάδος και στο νησί μου και στο Καστελόριζο και σε όλη την παραμεθόριο περιοχή έχουν οικονομικά κίνητρα για να πάνε. Και να σας πω κιόλας, Δηλαδή, κανονικά θα μπορούσε να σκεφτεί κανείς ότι το Καστελόριζο το προσέχανε λίγο παραπάνω. Ακριβώς. Ακούστε όμως να σας πω κάτι άλλο. Εδώ στην κρίση την οποία ζούμε είμαστε όλοι στρατιώτες. Είμαστε όλοι στρατεύσιμοι. Δεν τι πάει να πει γιατρός, τι πάει να πει καθηγητής, τι πάει να πει δάσκαλος, τι πάει να πει συνταγματάρης και αξιωματικός. Για πείτε μου όμως λίγο, κύριε Καρακοσταντίνε, για τα μηχανήματα αυτά τα οποία είδατε, τα οποία γνωρίζουμε ότι κοστίζουν πολλά χρήματα. Και από ό,τι αντιλαμβάνομαι, αυτά αγοράστηκαν ίσα ίσα για να γίνει κάποια δουλειά με κάποια εταιρεία κτλ. Τα γνωστά. Για να γίνει κάποια προμήθεια. Γελάμε, τι να κάνουμε. Εγώ παρόλα αυτά να σας πω κάτι, στην Ίσυρο το ακτιολογικό το έχω φτιάξει. Με ποια είναι το έχω φτιάξει? Ξόδεψε ο Δήμος Ίσυρου 60-70.000 ευρώ. Με το μόλιβδο, ήρθε το Δημόκριτο, το ήλεγξε. Αυτή τη στιγμή πράγματι έχω την άδεια λειτουργίας του ακτινολογικού. Προσέξτε. Την έχω πάρει στα χέρια μου. Το θέμα που γεννιέται. Πώς θα πληρώσω εγώ τον βοηθό, δεν λέω τον ακτινολόγο γιατρό, τον βοηθό ακτινολόγου από τα ΤΕΗ να βγάζει μόνο σε ακτινογραφίες και να τη στέλνω με κτηνιατρική σε ένα κεντρικό νοσοκομείο. Πώς θα πληρώσω αυτόν τον βοηθό? Ναι, αυτό όμως υποτίθεται θα έπρεπε να έχει προβλεφθεί πριν πάρθουν τα μηχανήματα, αλλά δυστυχώς στην Ελλάδα δεν υπήρχαν μόνο τα υποβρύχια, υπήρχαν και τα, και τα μηχανήματα. Ότι απαγορεύεται, προσέξτε, απαγορεύεται ο Δήμος, ας πούμε, δηλαδή έστω και με παροχή υπηρεσιών βοηθό ακτινολόγου. Άρα θα πάμε σε μια σχέση παρατυπίας, διότι αυτό θα λειτουργήσει, το ξεχάστε το. Ναι. Το ακτινολογικό στην Ίσυρο θα λειτουργήσει. Με παρατυπία θέλετε, με νομιμότητα θα λειτουργήσει. Δηλαδή φτάνει στο σημείο ο κάθε δήμαρχος να μιλά κατά αυτόν τον τρόπο. Εντάξει, να ξέρετε ότι αυτό το ακτινολογικό δεν το γνώριζε ούτε η ΔΥΠΕ. Δεν το γνώριζε ότι ο δήμαρχος Ίσυρου έκανε ακτινολογικό. Το αντιλαμβάνεστε αυτό? Καλύτερα να το κάνετε αρχαιολογικό χώρο, να πηγαίνουν να το βλέπουν όπως πάει, γιατί αρχαιολογικό θα γίνει όπως το βλέπω. Αντιλαμβανόμαστε το μέγεθος του προβλήματος. Η αλήθεια είναι όμως ότι κάποια στιγμή πρέπει να επιμεληθούν του προβλήματος και να βρουν και τη λύση, γιατί δεν είναι δυνατόν να υπάρχει ένα σύστημα υγείας δύο ταχυτήτων και όχι μόνο αυτό. Το πιο βασικό από όλα είναι πρέπει να καταλάβουν η κεντρική εξουσία το εξής, ότι να κόβουν ουδεμία δημόσια δαπάνη από την υγεία και την παιδεία. Να κόψουν από οπουδήποτε αλλού εκτός από την υγεία και την παιδεία. Διότι η υγεία και παιδεία σημαίνει ανάπτυξη. Μα Δήμαρχε, δεν κόβουνε. Αν το αντιληφθούν, ουσιαστικά δεν κόβουνε χρήματα, διότι όταν κάνετε 4-5 αεροκομιδές το χρόνο είναι πιο πολλά χρήματα από το να φέρουν ένα-δυο γιατρούς εκεί. Δηλαδή... Μα αν θα γίνει εξορθολογισμός, αυτό που είπα προηγουμένως, αν θα γίνει εξορθολογισμός, θα εξοικονομούν και χρήματα και θα έχουν καλύτερες ιατρικές υπηρεσίες. Μα δεν υπάρχει λογική σε αυτά. Δεν υπάρχει λογική. Ούτε, δηλαδή μας φαίνεται ότι δεν υπάρχει και ένας άνθρωπος να μπορεί να υπολογίσει 1+1 ίσως 2. Σας ευχαριστώ πολύ και τους δύο. Μήπως είναι και ένα σχέδιο εκένωσης των νησιών? Όχι δα. Δηλαδή, δεν νομίζω. Δεν θέλουμε να περάσουμε το μυαλό μας. Μας βάζουν να σκεφτόμαστε διάφορα σχέδια. Διότι όπως λέτε, δεν είναι δυνατόν ένας άνθρωπος, ο Υπουργός Υγείας να είναι μόνο Υπουργός και να αντικαθίσταται η υπόλοιπη Ελλάδα και η περιφέρεια, ας πούμε, από το διαδημοτικό δίκτυο υγείας πόλεων, που μπράβο και πολλά συγχαρητήρια τις υπηρεσίες που προσφέρει. Δηλαδή έχουμε δύο υπουργεία στην Ελλάδα. Έχουμε το Υπουργείο Υγείας Αθηνών και το Υπουργείο Υγείας, το διαδημοτικό δίκτυο υγιών πόλεων και προαγωγής υγείας. Μάλιστα. Είναι σοβαρά πράγματα αυτά. Δηλαδή ο Υπουργός Υγείας έχει κάνει καμιά βόλτα εδώ στην περιφέρεια να δει πως, όχι μόνο να σας πω κάτι, όχι στα μικρά νησιά. Πηγαίνετε στο απέναντι να δείτε τι χάλια, δεν υπάρχουν ειδικότητες, δεν είναι δίατρος. Πάνε και φεύγουν. Ένα χάος. Εννοείται εικός είναι, ας πούμε, και φαντάζομαι ότι και εσείς είστε σε πολύ δύσκολη θέση, γιατί και εσάς οι δημότες σας πιέζουν και δεν μπορούν να καταλάβουν και γιατί συμβαίνει αυτό και γιατί δεν μπορεί να βρεθεί μια λύση. Τώρα θα έρθουν και οι τουρίστες που από τη μία ασφαλώς θέλετε να επισκεφθούν τα νησιά,
Από την άλλη όμως φαντάζομαι ότι τρέμει η ψυχή σας μην γίνει χτύπα ξύλο τίποτα και μετά διασυρθούμε ακριβώς διεθνώς. Έτσι, ακριβώς. Θα σου πω κάτι, τα ξέρουμε όλοι και όλα μας. Όλοι και όλα. Το θέμα είναι δεν ξέρω εάν κάποιος εσκύπτει στο πρόβλημα, βάλε εκεί να κάνει μία οργάνωση, να δει και θα εξοικονομήσει και χρήματα. Έτσι. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ και τους δύο. Ας ελπίσουμε να βρεθεί μια λύση σύντομα. Λοιπόν, έχουμε πολλά θέματα ακόμα για τη σύσκεψή μας, αλλά θα κάνουμε μικρά διαλύματα, θα ξαναπαρουσιάζουμε τα θέματά μας.